και γκολ. Πολύ ωραίο γκολ εκεί από τον Μπουκλή. Στο 15 θα γίνει το 3-0. Για την ομάδα του Εθνικού Ευόσμου 3-0 σκόρερ ο Μπουκλής. Προσπαθούν τώρα οι παίκτες του ΠΑΟΚ να βγάλουν την μπάλα εκτός περιοχής από αριστερά. Θα γίνει μια βαθιά παλιά. Δουβαρτζίδης θα κόψει, ανοίγει την μπάλα, δεν προλαβαίνει ο Κυρίτσης. Ξανά Δουβαρτζίδης, Αχμπαζίδης. Αλλάζουν την μπάλα οι παίκτες του Εθνικού Ευόσμου. Κυρίτσης, Μπουκλής, ο σκόρερ του τρίτου τέρματος. Οι παίκτες του ΠΑΟΚ θα κόψουν τώρα την μπάλα, προσπαθώντας να βγουν σε μια αντεπίθεση. Θα κόψει όμως ο Κυρίτσης. Θα κάνει τη βαθιά παλιά, θα κοπεί, Μπρέκα. Και ο Χαρίδης είναι μες στην περιοχή, θα κάνει ένα σουτ και θα μπλοκάρει η Μαντά, πέτοντας την μπάλα στην Σαρή. Από δεξιά τώρα νέα σέντρα, η Μαντά θα μπλοκάρει. Σαχβαζίδης, ένα σουτ και η μπάλα λίγο out. Καλό το σουτ του Σαχβαζίδη. 3-0, πολύ γρήγορα έχει καθαρίσει το παιχνίδι η ομάδα του Εθνικού Ευόσμου. Θα γίνει το λάθος, για να δούμε τώρα, πλασέ και γκολ. 4-0, Θεοχαρίδης χωρίς ανάσα. Οι παίκτες του ΠΑΟΚ δεν μπορούν να βγάλουν την μπάλα από την περιοχή τους. Θεοχαρίδης 4-0, 3 γκολ από τον επιθετικό της ομάδας του Εθνικού Ευόσμου. Τρία γκολ προσωπικά, 4-0 η ομάδα του Εθνικού Ευόσμου. 3 γκολ ο Θεοχαρίδης, ένα ο Μπουκλής. Και βρισκόμαστε στο 18ο λεπτό. Και πάλι για ακόμη μια φορά η ομάδα του Εθνικού Ευόσμου προσπάθησε να βγει από δεξιά. Θα κόψουν οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Κυρίτσης, Δουβαρτζίδης, Τσαχπαζίδης, Κυρίτσης 1-2. Μπουκλής. Μια παλιά δεξιά, Κινομπρέκα. Θα γίνει σέντρα. Η μπάλα θα καταλήξει out. Η ομάδα του ΠΑΟΚ τώρα από αριστερά θα γίνει μια παλιά βαθιά και η Προξένου προσπάθησε. Σημεωνίδης όμως δεν αφήνει περιθώριο, θα κόψει την μπάλα. Και η ομάδα του Εθνικού Ευόσμου σε ακόμη μια επίθεση. Σαχπαζίδης, Δουβαρτζίδης, Κυρίτσης. Για να δούμε, θα γίνει το λάθος. Και να τώρα σε μια επίθεση με την Σωτήρα. Γίνεται το 1-2. Η μπάλα αριστερά. Να είμαι στην περιοχή τώρα, ευκαιρία και γκολ. Γκολ, είναι το 4-1. Η ομάδα του ΠΑΟΚ καταφέρει να σκοράρει. 4-1 λοιπόν στο 19. Του Προξένου είναι η σκόρερ. Για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Κυρίτσης, Σαχμπαζίδης. Κυρίτσης, Αχμπαζίδης αλλάζουν την μπάλα στο χώρο του κέντρου.
Ανοίγει την μπάλα δεξιά. Γυρίζει τον Μπρέκα. Προσπαθεί να περάσει, θα χάσει την μπάλα. Για να δούμε τώρα. Θα γίνει κόντρα. Ωραία προσπάθεια της παίκτριας του ΠΑΟΚ από αριστερά. Η Σαρή θα κλειστεί όμως από το Δουβαρτζίδη, θα χάσει την μπάλα. Και τώρα η προξένου, η σκόρερ, θα πάρει το φάουλ. Σκορδόνι σου. Σκορδόνι σου. Παρκάρεις τώρα. Άκουσες. Καλέσει τώρα στο φάουλ. Έχουμε αλλαγές τώρα. 2 αλλαγές για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Συνέχεια στο παιχνίδι μας, το 21 βρισκόμαστε, 4-1 το σκορ. Θα εκτελεστεί αυτό το φάουλ. Από αριστερά τώρα ο Πρέγκα εκεί επιμένει, θα κλέψει την μπάλα. Θα φύγει από δεξιά. Κυρίτσης. Λάθος πάσα, επιμένει ο Κυρίτσης. Θα χάσει την μπάλα. Τσακπαζίδης όμως θα ανοίξει την μπάλα. Θα καταλήξει πλάγιο out για την ομάδα του ΠΑΟΚ με τη Σαρή. Καλέσει. Ξανά Σαρή. Θα κόψει ο Κυρίτσης. Μπουκλής με το Σαχπαζίδη εκεί. Πολύ ωραία προσπάθεια με τη Στράτζαλη, η οποία επιμένει, θα κάνει την προσπάθεια μόνη της. Θα κάνει και το σούτα, κοντράρει μπάλα. Δεν θα βγει όμως κόρνερ. Η μπάλα είναι πλάγιο out, καθώς πρόλαβαν εκεί οι αμυντικοί του Εθνικού Ευόσμου. Πέταξαν την μπάλα στα πλάγια. Ωραία η προσπάθεια της Στράτζαλη. Γίνεται το 1-2 τώρα. Απομακρύνουν οι παίκτες του Εθνικού. Το πλάγιο out είναι για την ομάδα του Εθνικού Ευόσμου. Νέο πλάγιο out. Οι παίκτες του ΠΑΟΚ γυρίζουν την μπάλα πίσω στην goalkeeper τη Μαντά. Θα γίνει το λάθος, όπου κλείσει και θα κλέψει. Τσακπαζίδης. Κυρίτσης. Θα γίνει ένα σούτ, θα κοντράρει μπάλα. Ξανά Κυρίτσης. Μουτζής. Τσακπαζίδης. Πλάγιο out. Τέλεσε το πλάγιο out. Από δεξιά τώρα προσπαθεί ο Εθνικός Ευόσμου. Τελικά είναι κόρνερ. «4-1 το σκορ, στο 24 έχουμε φτάσει. Κόρνερ για την ομάδα του Εθνικού Ευόσμου. Τελεί το κόρνερ. Περνάει η μπάλα μες στην περιοχή. Που μακρύνει τώρα οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Νέο πλάγιο out. Το πλάγιο out όμως είναι για τον ΠΑΟΚ. Εκτελέστηκε. Παραμένουν ψηλά οι παίκτες του Εθνικού Ευόσμου να πιέσουν και να κλέψουν την μπάλα, όπως τώρα με το Σαχπαζίδη. Προσπαθεί με το Θοχαρίδη και να παίξει το 1-2, θα γίνει το λάθος. Και να τώρα σε μια αντεπίθεση εκεί με τη Σωτήρα. Δεν περνάει η μπάλα. Θα κόψει και ο Κασιάρας.
Και από αριστερά τώρα οι παίκτες του Εθνικού σε μια γρήγορη αντεπίθεση. Θεοχαρίδης, Μπουκλής, έξω από την περιοχή, θα γίνει πάσα για να δούμε. Μπουκλής, κόντρες εκεί μέσα στην περιοχή, επιμένουν οι παίκτες του Εθνικού. Και τώρα στην αντεπίθεση μια βαθιά παλιά, θα κόψει ο Κασιάρας. Κυρίτσης, Μουτζής, Σαχπαζίδης, μια παλιά εκεί αριστερά, είναι δυνατή, η μπάλα θα καταλήξει out. Από δεξιά τώρα οι παίκτες του ΠΑΟΚ προσπαθούν να παίξουν εκεί το 1-2. 4-1 το σκορ, θυμίζουμε. 3 γκολ ο Θεοχαρίδης και ένα ο Μπουκλής. Θα γίνει σέντρα τώρα για να δούμε. Απομακρύνουν και οι αμυντικοί του Εθνικού, βγάζουν την μπάλα εκτός περιοχής. Οι παίκτες του ΠΑΟΚ τώρα στην επίθεση αλλάζουν την μπάλα. Και να τώρα που θα κόψει ο Μπρέκα, θα φύγει στην αντεπίθεση. Ο Θεοχαρίδης είναι από αριστερά του. Γίνεται το 1-2. Θεοχαρίδης, το σουτ και η μπάλα πάνω από τα δοκάρια εκεί της Μαντά. Θυμίζουμε για ακόμη μια φορά το χορηγό μας, φαρμακείο Δάνης Γούζης, Ελίας 2 με Έαντα, Πάρκο 25 Μαρτίου 63, στον Εύωσμο, τηλέφωνο επικοινωνίας 2310 708 699. Βιολογικά προϊόντα σε χαμηλές τιμές, ποιοτικά καλλιτικά σε απίστευτα χαμηλές τιμές. Φαρμακείο Δάνης Γούσης, χορηγός του σημερινού αγώνα. Μέχρι στιγμής βρίσκεται στο 4-1. Εθνικός Ευόσμου, γυναικεία ομάδα του ΠΑΟΚ για το πρωτάθλημα υποδομών. Πάλι οι παίκτες του Εθνικού τώρα. Κυρίτσης θα χάσει την μπάλα, επιμένει. Θεοχαρίδης θα πέσει εκεί, αφήνει το παιχνίδι να συνεχιστεί. Κυρίτσης, γίνεται 1-2. Πρεγκά, μια σέντρα, απομακρύνουν οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Να σουτ και η μπάλα, για να δούμε, τελικά είναι γκολ. Το σουτ της Αχμπαζίδη, δεν μπόρεσε εκεί η Μαντά. Έτσι λοιπόν θα γίνει το 5-1. Με τον γκολ της Αχμπαζίδη, ένα μακρινό σουτ. Στο 29 Σαχμπαζίδης θα γράψει το 5-1. Θεοχαρίδης τώρα. Για να δούμε τώρα οι παίκτες του Εθνικού Ευόσμου. Στην περιοχή θα γίνει σέντρα, θα κοντράρει μπάλα. Επιμένουν. Νέα σέντρα, Κυρίτσης τώρα. Ένα σουτ του Δουβαρτζίδη. Η μπάλα θα καταλήξει out. Για να δούμε, πιέζεται εκεί η τερματοφύλακας του ΠΑΟΚ.
Θα προλάβει όμως να διώξει την μπάλα. Ο Δουβαρτζίτης τώρα στο πλάγιο out. Αλλαγή. Τελέσει το πλάγιο out εκεί από τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Γίνεται το 1-2 η Σαρή. Η Αγγελοπούλου, εκεί αλλάζουν την μπάλα. Θα γίνει το λάθος. Κυρίτσης, 1-2 μες στην περιοχή. Και δίνει πέναλτι εκεί στην ανατροπή του Κυρίτσι που έγινε στο 31. Πέναλτι για την ομάδα του Εθνικού Ευόσμου. Κυρίτσης θα το εκτελέσει αυτό το πέναλτι. Κυρίτσης παίρνει φόρα, εκτελεί και η μπάλα γκολ. 6-1 και η λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Όλα έτοιμα για το δεύτερο ημίχρονο. 6-1 προηγείται η ομάδα του Εθνικού Ευόσμου με το παιχνίδι υποδομών Εθνικός Ευόσμου ΠΑΟΚ Γυναικεία Ακαδημία. Ένα παιχνίδι που σας το προσφέρει το φαρμακείο Δάνης Γούσης Ελίας 2 με ΕΑΝΤΑ Πάρκο 25 Μαρτίου 63 στον Εύωσμο. Τηλέφωνο επικοινωνίας 2310 708 699 και ξεκινάει το δεύτερο ημίχρονο. Η ομάδα του Εθνικού Ευόσμου στη σέντρα. Προσφορές σε επώνυμα προϊόντα, βιολογικά προϊόντα σε χαμηλές τιμές, ποιοτικά καλλιτικά σε απίστευτα χαμηλές τιμές, συμπληρώματα διατροφής για άμεση ενέργεια που διαρκεί. Φαρμακείο Δάνης Γούσης σας προσφέρει αυτό το ενδιαφέρον παιχνίδι. Τώρα η ομάδα του Εθνικού Ευόσμου στην επίθεση. Ένας Εθνικός Ευόσμου που ήταν καταιγιστικός στο πρώτο ημίχρονο. Δεν άφησε πολλά περιθώρια στις παίκτριες του ΠΑΟΚ.